επιλογή τους και θα τους πάρετε από τους φίλους τους. Το παιδί είναι δικό τους και θα το ταΐσουν ομικρομετόνο, τι θέλουν. Η Αθηνά απάντησε, εντάξει, εντάκι. Καταλαβαίνω. Όχι άλλα κόλπα. Ναι, ναι, ναι. Όχι. Όχι. Είσαι απατεώνας, θα το πιάσεις. Η Ευτέρπη απάντησε, πού το χτυπάς? Πού είναι το δέρμα, Σπύρο, πού είναι το δέρμα? Και μετά κάτι δεν πήγαινε καλά με αυτό. Η Αθηνά απάντησε, είσαι κουρασμένη και το κουβαλά συνέχεια. Σίγμα, το έκανα για τη Μαρία. Σπύρο. Επειδή της αρέσουν οι επιδέσμοι. Η Ευτέρπη απάντησε, μακάρι. Αγαπητή μου. Μακάρι να με έβλεπε με σπασμένο χέρι. Μακάρι να προσφερόταν να κάνει τις δουλειές. Η Αθηνά απάντησε, και θα βρω μια ευκαιρία να τους δείξω. Εσύ σκύλα με την καλή σου εμφάνιση, είπα. Θα σε πάω στο στάβλο. Άρα, τι είπε το χέρι σου? Η Ευτέρπη απάντησε, αγαπητή μου, τι συνέβη? Σίγουρα το έκανες. Ευαγγέλιο. Η Αθηνά απάντησε, αλλά πώς έγινε? Αν εμφανιζόμουν στη σοφίτα για να κατεβάσω το κουτί. Τότε ήταν σαν ένα λάθος. Έχασα τη λογική μου. Και είμαι σε κόμμα. Και μας άφησες να κοιμόμαστε. Γιατί δεν μας φώναξες να σε πάμε σε γιατρό? Η Ευτέρπη απάντησε, εσύ είσαι ο εξομολόγος ιερέας. Παντελή, όχι. Όχι, δεν του έδωσα τόση σημασία. Παιδί μου. Η Αθηνά απάντησε. Πήγα στο φαρμακείο και μου έδωσαν ένα φάρμακο και τα έσπρωξα. Οπότε τώρα είσαι μια χαρά. Δεν λες. Ότι είσαι μια χαρά. Η Ευτέρπη απάντησε, γιατί, τι συμβαίνει? Πονάει, παιδί μου. Πονάει. Η Αθηνά απάντησε, και πρέπει να το έχω εκεί για 3 ολόκληρες μέρες. Τι θα κάνω? Η Ευτέρπη απάντησε, μην είσαι κομματικός, κυρία Σούλα. Πόσο θα περάσουν οι μέρες? Δεν θα το καταλάβεις καν. Η Μαρία απάντησε, Μαρία μου, πρέπει να καθαρίσω το σπίτι για το Πάσχα. Ο κόσμος δεν χάνεται αν αρχίσει σε 3 μέρες. Η Ευτέρπη απάντησε, δεν μπορώ να περιμένω, παιδί μου. Κουράζομαι. Πρέπει να κρεμάσω όλα αυτά τα πράγματα, πότε θα στεγνώσουν όλα? Δηλαδή, τι θα γίνει αν έρθει το πρώτο Πάσχα του εγγονού μου και δεν προλάβω να απλώσω το τραπεζομάντιλο με τις σημαίες και τις κότες? Η Αθηνά απάντησε, αλλά, Σούλα, το παρακάνεις λίγο. Η Ευτέρπη απάντησε, δεν θα πάω πουθενά χωρίς τις κότες τώρα. Αν είναι τόσο σημαντικό για σένα, μπορώ να σε βοηθήσω. Η Αθηνά απάντησε, δεν θέλω να σε κουράσω. Μικρό κορίτσι. Τώρα έχεις πόνους στην πλάτη. Καθόλου κούραση. Η Ευτέρπη απάντησε. Θα τα κάνουμε όλα μαζί και θα περάσουμε υπέροχα. Κάνοντας ένα σόου. Γιατί είναι καλό, Ξέρεις τι καλό γούστο είναι? Η Αθηνά απάντησε, το βάζω, τίποτα. Συγγνώμη. Ωραία. Πάντα πλένουμε τις λευκές κουρτίνες στους 90. Αυγά για να τις κάνουμε να λάμπουν. Έλα. Πάμε να βάλουμε το πλυντήριο τώρα. Σε μισό λεπτό. Η Ευτέρπη απάντησε, μέχρι να πληθούν, θα είμαστε έξω να κάνουμε τον κήπο. Θα κάνουμε και τον κήπο. Η Αθηνά απάντησε, φυσικά, παιδί μου, κάνεις πρώτα τον κήπο. Αλλιώς ο Ηλίσκονη μπαίνει μέσα και λέει ότι θα γυρίσει γενικός. Να το θυμάσαι αυτό. Μπορεί να βρεις σπίτι με κήπο. Η Ευτέρπη απάντησε. Θα θυμηθώ να πω στο Γιώργο να βρει το διαμέρισμά μας στον πρώτο όροφο. Μετά θα κάνεις πρώτα γεράκια. Η Αθηνά απάντησε, συγγνώμη, αλλά αυτά είναι όλα άχρηστα. Λοιπόν, έλα. Έλα. Πάμε να βάλουμε το πλυντήριο για να σου δείξω περισσότερη χλωρίνη που πρέπει να χρησιμοποιήσεις. Η Ευτέρπη απάντησε, αν τον αριθμό σου. Ναι. Είσαι Μαρίνα. Το τηλέφωνο χτύπησε ξανά. Η Αθηνά, με έναν αναστεναγμό, απάντησε. Τι? Αυτή η Μαρίνα δεν θα μας αφήσει να κάνουμε τη δουλειά μας τελικά. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Θα.
Πάμε μαζί σε 10 λεπτά. Πρέπει να φύγω. Και δεν έχω συνηθίσει το σπίτι. Της έκλεψαν το αυτοκίνητο με το πορτοφόλι. Το πορτοφόλι της και τα κλειδιά της. Ένας περαστικός με πήρε από την κοινότητα, είπε η Αθηνά. Η Ευτέρπη, ψιθυριστά, είπε, αλλά τι τύχη. Αυτή η κοπέλα δεν είναι πια εδώ και το έμαθε και για εμάς. Κυρία Σούλα, πρέπει να πάτε στην αστυνομία μαζί της για να κάνουμε μια καταγγελία, είπε η Αθηνά. Η Ευτέρπη, προσποιούμενη το τραυματισμό της, απάντησε, τι θα κάνω με το μωρό. Δεν μπορώ να τρέξω μαζί του. Δεν ξέρω πώς θα μας πάρει ο χρόνος. Η Αθηνά, που υποψιαζόταν το ψέμα, είπε, ποια είναι η ανησυχία σου? Απλά αστιεύομαι εδώ. Αλλά δεν μπορώ να σε αφήσω στην άκρη. Γιατί? Δεν μπορείς να κουνήσεις το χέρι σου, θα το ξεχάσεις. Η Ευτέρπη απάντησε, πώς θα το σηκώσεις από την κούνια αν χρειαστεί? Με δόντια σαν λιοντάρι. Ξέχασα το χέρι μου, δεν έχεις τίποτα. Αλλά είναι εντάξει. Θα τα καταφέρω ακόμα. Η Αθηνά απάντησε, κυρία Σούλα. Δεν δουλεύει. Η στρεβλότητα θα χειροτερέψει μόνο. Κάποιος πρέπει να επέμβει και να σας βοηθήσει. Η Ευτέρπη απάντησε, λοιπόν, ποιος, παιδί μου? Αλλά δουλεύουν σκληρά. Κάτι μου λέει ότι ο Σπύρος θα πληρώσει ξανά. Το κατάλαβα, αγαπητή μου. Θέλω μια χάρη από σένα. Τώρα που ζητάει την άδεια σου. Ο Σπύρος να αφήσει το μαγαζί να πάει σπίτι και να προσέξει το μωρό, είπε η Ευτέρπη. Η Αθηνά απάντησε, μην του το δίνεις. Όχι, παιδί μου. Θέλω να τακτοποιήσω λίγο το σπίτι. Και ακόμη κι αν θέλω, Σπύρο, δεν θα μπορέσω να το κάνω εδώ. Γιατί, παιδί μου, Ευαγγελία, στην οποία υποκλίνομαι και έχω γράψει στο χέρι μου. Μην φωνάζεις. Χριστιανή μου. Τι όχι, είπε η Ευτέρπη. Σήμερα με βρήκες να πηγαίνω στο υποκατάστημα της Νίκης, βράχο μου. Λοιπόν, εντάξει. Άκου. Μετά τηλεφωνούν και του δίνουν δουλειά στο μαγαζί που δεν μπορεί να φύγει, είπε η Αθηνά. Όμικρο με τόνο, τι και να πούν, παιδί μου, αρκεί να μην έρθει εδώ. Όχ, ο καταραμένος θείος είναι εδώ, είπε η Ευτέρπη. Ο Σπύρος μπήκε στο σπίτι, φανερά εκνευρισμένος. Αγαπητέ μου Σπύρο, ο πεθερός σου δεν σε κάλεσε. Μου βρήκε δουλειά στο Χασάπικο. Αλλά είχα ήδη φύγει. Από τότε που πήρε το καινούριο, χρειάστηκε μια ώρα για να βρει έναν αριθμό στο κινητό του. Η Ευτέρπη, θυμωμένη, είπε, πήγαινε. Δεν ήταν καθόλου καρποφόρο, ήθελα να λάμψω στο ψυγείο, να παρατάξω τις μπριζόλες από τη μεγαλύτερη στη μικρότερη. Άφησε σημαντική δουλειά και έφυγες. Τι? Χάλι είσαι, Θανάση. Ο Σπύρος απάντησε, με μια νότα ηρωνίας. Στο Θανάση, το αγόρι μου είναι ένα χάλι. Θα τα καταφέρει χωρίς εσένα. Η αλήθεια είναι ότι έχω γίνει αναπόφευκτος για τη λειτουργία της επιχείρησης. Γι' αυτό σου λέω, παιδί μου, πως πρέπει να πας, πήγαινε και σώσε την κατάσταση. Δεν μπορώ να το πάρω μαζί μου. Που είναι στο ψυγείο. Οπότε το καλύτερο είναι να πας εδώ και να το μοιράσεις με τη Μαρία ή θα το πάρει αυτή, είπε ο Σπύρος. Αφήστε με να μοιράσω την μπριζόλα. Δεν το πιστεύω, ή όλο. Πήγαινε να μιλήσει στη μέση. Θέλω μόνο τη μέση της, είπε η Ευτέρπη. Η Αθηνά απάντησε, έλα, άνθρωποι. Και φυσικά, σε σκότωσαν, μιλάς γι' αυτό. Θυμώνεις. Η Ευτέρπη απάντησε, δεν τον ένοιαζε καθόλου αυτό που υποσχέθηκε. Εκπληρώνει την υποσχέση του κρυφά. Αύριο. Όχι οι άνθρωποι. Η Αθηνά απάντησε, όχι. Τι λες τώρα, με προσβάλλεις. Είναι δυνατόν να μην θέλω να έρθεις για καφέ. Η Ευτέρπη απάντησε, δεν βλέπω την ώρα. Ναι. Θα σας περιμένουμε αύριο, φίλε μου. Φίλε μου. Ο Σπύρος συνέχισε να παριστάνει τον αθώο. Η θεία λέει, κρατήστε το κουλούρι γιατί η Μαρία έστριψε το χέρι της. Ναι. Μίλα πιο αργά για να σε καταλάβω. Έστριψε το χέρι σου. Η Ευτέρπη, με την πονηριά της, προσφέρθηκε. Θες να σε πάω στο γιατρό? Τι? Πλένοντας τις κουρτίνες? Μαμά, δεν υπάρχει περίπτωση.